Ήταν λίγο πριν από τις 8 το βράδυ της 14ης Νοεμβρίου του 1995, όταν ο ψυχίατρος Γιάννης Φιλιππάκης και ο νοσοκόμος Κώστας Κωστόπουλος έκαναν τη βραδινή τους βάρδια στην γάμα ακτίνα του σοφρονιστικού καταστήματος στον Κορυδαλό. Φαινόταν μια συνηθισμένη νύχτα. Μοίραζαν φάρμακα στους κρατούμενους, συνοδευόμενοι από τον φύλακα Νίκο Γρίσπο. Ξαφνικά οι κρατούμενοι θα ορμήσουν πάνω τους. Σε λίγα δευτερόλεπτα, οι τρεις άντρες πιάνονται όμηροι στα χέρια των κρατουμένων. Αυτή η στιγμή ήταν η σπίθα που θα ανάψει μια φωτιά η οποία θα κρατήσει 5 ολόκληρες ημέρες στις φυλακές του Κορυδαλού και θα αφήσει πίσω της 4 νεκρούς, 72 τραυματίες και ανυπολόγιστες καταστροφές. Οι εξεγερμένοι κρατούμενοι δεν σταμάτησαν στους 3 ομήρους. Σύντομα πιάνουν ως ομήρους άλλους 3 σοφρονιστικούς υπαλλήλους. Κλειδώνουν τους 6 ομήρους στην απομόνωση της Δέλτα ακτίνας των φυλακών. Παράλληλα, ομάδες κρατουμένων σπάνε το φαρμακείο και αρπάζουν χάπια, χωρίς κανείς να μπορεί να φανταστεί τότε τις τραγικές συνέπειες που θα είχε μια τέτοια πράξη. Άλλοι κρατούμενοι, κυρίως νεαροί αλλοδαποί, βρήκαν την ευκαιρία να ξεκαθαρίσουν ανοιχτούς λογαριασμούς με όσους θεωρούσαν ρουφιάνους των αρχών. Έξω από τα τείχη των φυλακών, δημιουργίες των ΜΑΤ κυκλώνουν γρήγορα το κατάστημα κράτησης για να αποτρέψουν οποιαδήποτε απόδραση. Στο σημείο καταφθάνουν 3 εισαγγελείς και ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Δικαιοσύνης, προσπαθώντας να μιλήσουν με τους εξεγερμένους κρατούμενους. Η Επιτροπή των Κρατουμένων ήταν ψύχρεμη και οργανωμένη. Ανακοινώνουν στις αρχές πως στις 3 τα μεσάνυχτα θα ανακοινώσουν τα αιτήματά τους. Στο πλευρό τους είχαν και 180 κρατωμένους από το γειτονικό σοφρονιστικό κατάστημα ανηλίκων. Η επόμενη μέρα, η 15η Νοεμβρίου, ξεκίνησε με μια μικρή χειρονομία καλής θέλησης από τους εξεγερμένους κρατούμενους. Οι 2 γιατροί όμηροι αφέθηκαν ελεύθεροι. Αλλά η κατάσταση δεν φαινόταν να εκτονώνεται. Αντιθέτως, κλιμακωνόταν. Κρατούμενοι επιτέθηκαν στις σκοπιές των φυλακών με πέτρες, κρατώντας στα χέρια τους μαχαίρια και αιχμηρά αντικείμενα από τα μαγειρία. Οι φρουροί των φυλακών απαντούσαν με πυροβολισμούς στον αέρα. Το μεσημέρι, η Επιτροπή των Κρατουμένων έδωσε διορία 5 ωρών στο Υπουργείο Δικαιοσύνης να ανταποκριθεί στα αιτήματά τους. Τα αιτήματα αυτά δεν ήταν παράλογα. Ζητούσαν αποσυμφόρηση των φυλακών, διαχωρισμό τοξικομανών από ποινικούς κρατούμενους και ανθρώπινες συνθήκες διαβίωσης. Αλλά ο τρόπος που τα διεκδικούσαν είχε ήδη ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Εκείνη την ημέρα έκαψαν το αρχιφυλακείο, κατέστρεψαν το μαγειρίο και λαιλάτισαν το φαρμακείο εκ νέου. Στα χέρια τους βρίσκονταν πάνω από 3.000 λίτρα πετρέλαιο και 3 εκατομμύρια ναρκωτικά χάπια. Τα χάπια αυτά είναι που φέρουν σύντομα και τους πρώτους νεκρούς της εξέγερσης. 3 νεαροί κρατούμενοι θα μεταφερθούν νεκροί στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο του Πειραιά από υπερβολική δόση. Την τρίτη ημέρα εξέγερσης συνέβη κάτι που κόβει την ανάσα. Λίγες ώρες αφού αφέθηκαν ελεύθεροι οι 6 σοφρονιστικοί υπάλληλοι, ανακαλύφθηκε το σώμα του 27χρονου Δημήτρη Καραμούτη. Ο νεαρός βρισκόταν στο κελί ένα της απομόνωσης. Είχε ζητήσει ο ίδιος να τον βάλουν σε αυτό καθώς φοβόταν για τη ζωή του. Ο φόβος του ήταν δικαιολογημένος. Απλώς δεν ήταν αρκετός. Τον βασάνισαν. Τον μαχαίρωσαν με 23 χτυπήματα γύρω από την καρδιά. Του έσπασαν την κάτω γνάθο. Τον κρέμασαν με ένα σεντόνι και τελικά τον ράντισαν με πετρέλαιο και του έβαλαν φωτιά. Ο ιατροδικαστής Δημοσθένης Μπούκης μίλησε για πρωτοφανή αγριότητα. Τα εγκάβματα κάλυπταν το 70% του σώματός του. Όλα ήταν με τα θανάτια. Τον κάψανε αφού είχε ήδη πεθάνει. Ο Καραμούτης ήταν στον Κορυδαλό μόλις έναν μήνα, εκτείοντας ποινή 18 μηνών για απόπειρα κλοπής αυτοκινήτου. Φήμες ανέφεραν ότι δολοφονήθηκε κατά λάθος, καθώς έμοιαζε με τον πραγματικό στόχο των δολοφόνων. Κανείς ποτέ δεν το επιβεβαίωσε. Εκείνες τις μέρες, μέσα στις φυλακές επικρατούσε τρόμος. Κάποιος είχε σκαρφαλώσει σε δέντρο στο προαύλιο για να κρυφτεί. Κάποιος άλλος έμεινε κρυμμένος σχεδόν 2 ολόκληρες ημέρες μέσα σε κάδο απορριμμάτων. Οι βαρυπινίτες αλώνιζαν παντού και κανείς δεν ένιωθε ασφαλής. Σιγά-σιγά η εξέγερση άρχισε να χάνει τη δυναμική της. Η άγρια δολοφονία τρόμαξε πολλούς κρατούμενους που άρχισαν να επιστρέφουν στα κελιά τους. Ακόμα και πρωτοστάτες της εξέγερσης ένιωθαν πως χάνουν το παιχνίδι. Το μεσημέρι της 19ης Νοεμβρίου, 5 μέρες μετά την έναρξη της εξέγερσης, η φυλακή παραδόθηκε και πάλι στις αρχές. Παρόντες ο εισαγγελέας, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Δικαιοσύνης και εκπρόσωποι δικηγορικών συλλόγων. Ο Αντώνης Ρουπακιώτης θα περιγράψει την εικόνα που αντίκρισε, με τα κελιά να είναι άθικτα, αλλά το ιατρείο, το αρχιφυλακείο, τις αίθουσες επισκεπτηρίων και το μαγειρίο ολοσχερώς κατεστραμμένα. Στη δίκη που ακολούθησε, οι 2 εισαγγελείς άσκησαν διώξεις σε 13 κρατουμένους. Για την ανθρωποκτονία του Καραμούτη παραπέμφθηκαν σε δίκη ο Νίκος Πανταζής και ο Κώστας Φωτίου. Ο Φωτίου ήταν καταδικασμένος για συνέργεια σε ληστεία. Είχε αθωωωθεί σε δίκη δευτέρου βαθμού κατά τη διάρκεια της εξέγερσης και αποφυλακίστηκε πριν προλάβουν να εκδώσουν ένταλμα σύλληψης εναντίον του. Μία μέρα πριν παραδοθεί η φυλακή, χαιρέτησε σαν κύριος και έφυγε. Στη δίκη που θα ακολουθούσε δεν θα εμφανιζόταν. Ο Πανταζής από την άλλη αρνήθηκε οποιαδήποτε εμπλοκή του μέχρι τέλους. Στην απολογία του θα πει: «Εγώ, άμα έχω κάνει κάτι, το παίρνω πάνω μου».
Έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να βγω από τη φυλακή. Αλλά ένα σας λέω: τον Καραμούτη δεν τον σκότωσα εγώ. Καταδικάστηκε σε ισόβια και επιπλέον κάθριξη 18,5 ετών. Η εξέγερση του Κορυδαλού ξεκίνησε σαν μια κραυγή που φώναζε για ανθρώπινες συνθήκες διαβίωσης στις φυλακές. Ωστόσο, κατέληξε σε μια εβδομάδα βίας, τρόμου και εγκλήματος που δεν άφησε κανέναν αλόβητο. Ούτε τους φρουρούς, ούτε τους κρατούμενους, ούτε τον Δημήτρη Καραμούτη. Μερικές φορές η απελπισία δεν γεννά δικαιοσύνη. Γεννά απλώς περισσότερο πόνο. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like. Κάνε subscribe για να βλέπεις πρώτο νέα βίντεο του καναλιού μας.